Est-ce que vous voulez vous asseoir pour parler? Oh, ça ira comme ça, c'est pas très long. Oui, avec ma canne. Je vais m'appuyer un peu sur la canne. On va amener, si vous voulez, une chaise. Si vous avez besoin de vous asseoir, Bon. vous savez qu'elle se trouve Bon, derrière très bien. Με πολύ σύντομη, αγαπητοί αδελφοί, χαιρόμαστε πάρα πολύ που απόψε έχουμε μαζί μας τον Παντοσολογιότατον Άγιον Καθηγούμενο της σειράς Μονής Αγίων του Δίου στη Γαλλία, σεβαστό μας Πατέρα Πλακίδα. Καθώς επίσης χαιρόμαστε που έχουμε μαζί μας και την προσωπικότητα την καθηγούμενη της σειράς Μονής Αγίας Σκέπης Γαλλίας, σεβαστή μας Γερόντισσα Υπατία. Τούτο αποτελεί μια ευλογία πραγματικά του Θεού, ιδιαίτερα απόψε που εισερχόμαστε με τη βοήθεια του Θεού στο 40ήμερο των Χριστουγέννων. Εκ μέρους της Χριστιανικής Ένωσης Κυπραίων Επιστημόνων ευχαριστούμε βαθύτατα τον σεβαστό μας Άγιο Καθηγούμενο Γέροντα Πατέρα Πλακίδα που είχε την καλοσύνη να ανταποκριθεί στην πρόσκληση της ΧΕΓΕ, να τον έχουμε απόψε μαζί μας, να μας μεταφέρει την αγιαστική χάρη με την τέλεση του Εσπερνού και να μας μιλήσει πάνω στο επίκαιρο θέμα για μια καλύτερη πνευματική προετοιμασία για τα Χριστούγεννα. Ευχαριστούμε επίσης πολύ και την Γερόντισσα Υπατία για την όλη της συμβολή στην οργάνωση της τεχνικής εκδήλωσης. Νομίζω πρέπει να ευχαριστήσουμε θερμά και τον αγαπητό μας επιστημολογιότατον Πατέρα Γεώργιο Σεργίδη, προϊστάμενο της Συνοδείας Αποστόλου Ανδρέα, για την φιλοξενία που μας προσφέρει στον ιερό του λαό. Τέλος, και να μην καθυστερώ περισσότερο, νομίζω ότι πρέπει να ευχαριστήσουμε βαθύτατα και τον Θεοφιλέστατο Χωρεπίσκοπο Τερμηθούντος κ. Βασίλειο, με τις ευλογίες του οποίου ευρίσκεται στην Κύπρο, εδώ στην Αρχιεπισκοπική Περιφέρεια, ο πατήρ Πλακίδας, αλλά με τις ευλογίες του διοργανώνεται και η αποψηλή αυτή εκδήλωση. Και να μην καθυστερώ περισσότερο, να προχωρήσουμε αμέσως στην ομιλία του γέροντος σεβαστού μας Πατέρα Πλακίδα και παρακαλώ την αγάπη όλους σας να του δώσουμε την προσοχή μας, όλη μας την προσοχή, γιατί είμαι βέβαιος ότι πάρα πολλά έχουμε να ωφεληθούμε από την αγιότητα του Πατρός Πλακίδα. Σεβαστέ μας Πατέρα Πλακίδα, το μικρόφωνο είναι δικό σας. Ευχαριστώ πολύ. C'est une joie pour moi de me trouver parmi vous ce soir. Είναι χαρά για μένα να βρίσκομαι μεταξύ σας απόψε. Et de vous témoigner ainsi à la fois toute la reconnaissance que nos deux monastères, monastère de Saint-Antoine, monastère de la protection de la Mère de Dieu à Solan, toute la reconnaissance que nous avons envers vous. Και να σας δώσω μαρτυρία όλης της ευγνωμοσύνης που έχουν τα δύο μοναστήρια μας, το Ανδρικό το μοναστήρι του Μεγάλου Αντωνίου, όπως και το Γυναικείο μοναστήρι της Αγίας Σκέπης από τη Γαλλία. Όλοι μας λοιπόν την ευγνωμοσύνη για την αγάπη που μας δείχνετε. Car beaucoup d'entre vous, depuis déjà bien des années, nous ont apporté leurs encouragements, leur aide, et tout ça a été infiniment précieux pour nous, pour nos deux communautés. Διότι είστε πολλοί που βρίσκεστε μεταξύ μας απόψε, που εδώ και χρόνια τώρα μας υποστηρίζετε, μας ενθαρρύνετε με πολλούς και διαφόρους τρόπους και πρέπει να σας πω πόσο πολύτιμο είναι αυτό και για τις δύο μας αδελφότητες. Je peux vous dire que vous êtes très présents dans notre prière, tous les habitants de Chypre, et très spécialement tous ceux dont nous avons les noms, que nous commémorons chaque jour ou à peu près chaque jour à la liturgie. Και πρέπει να σας πω ότι είστε πολύ παρόντες στην προσευχή μας. Έχουμε τα ονόματα που μας δίνετε και τα μνημονεύουμε καθημερινώς ή σχεδόν καθημερινώς σε κάθε Θεία Λειτουργία μας. Il y a des liens profonds entre nous. Υπάρχει βαθύς σύνδεσμος μεταξύ μας. Et notre cœur n'est pas seulement dans notre monastère, mais aussi à Chypre. Και η καρδιά μας, όχι μόνο το μοναστήρι μας, είναι εδώ στην Κύπρο μαζί σας.
Comme on nous le rappelait il y a quelques instants, nous entrons maintenant dans le temps de préparation à la fête de Noël. Όπως μας το υπενθύμιζε ο κύριος Θεάνθος πριν από λίγο, πρέπει να αρχίσουμε τώρα να προετοιμάσουμε τις καρδιές μας για τη Μεγάλη Σαρακοστή και για την προετοιμασία των Χριστουγέννων. Avec la fête de Noël, nous allons célébrer, c'est le cœur de la fête de Noël, l'incarnation du Seigneur. Μαζί με τη γιορτή των Χριστουγέννων είναι αυτή η καρδιά αυτής της γιορτής, είναι το νόημα της Πανηγύριος, θα γιορτάσουμε την ενσάρκωση του Χριστού. Cette incarnation par laquelle le Fils de Dieu a pris notre humanité, notre nature humaine. Είναι με αυτή την ενσάρκωση που ο Υιός του Θεού πήρε πάνω του την σάρκα μας, την ανθρώπινη φύση μας, pour, comme disent les pères de l'Église, nous diviniser, nous faire participer à sa nature divine. Για να μας θεοποιήσει, όπως λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, για να μας δώσει τη δυνατότητα να συμμετάσχουμε στη Θεία του φύση. Le Fils de Dieu, c'est le Fils de l'homme, disent les pères, pour que l'homme devienne Fils de Dieu. Ο Υιός του Θεού έγινε Υιός του ανθρώπου για να μπορέσει ο άνθρωπος να γίνει Θεός, κατά τους πατέρες. C'est là la base de toute notre foi. Αυτή είναι η βάση, η υποδομή όλης της πίστεώς μας. Quelquefois, on entend dire que l'essentiel du christianisme, c'est l'amour du prochain. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé, a dit le Christ. Μερικές φορές ακούμε να λένε ότι το πιο βασικό στοιχείο του χριστιανισμού είναι η αγάπη του πλησίον. Όπως λέει και ο Χριστός, να αγαπάτε ο ένας τον άλλον όπως εγώ σας αγάπησα. Mais cet amour n'est possible que parce que justement le Fils de Dieu s'est fait homme. Όμως αυτή η αγάπη δεν είναι δυνατή παρά μόνο διότι ο Υιός του Θεού έγινε Υιός του ανθρώπου. Il a déposé dans notre nature humaine comme une étincelle de sa divinité. Αυτός κατάθεσε μέσα στην ανθρώπινη φύση μας σαν μια φλόγα της θεότητός του. C'est grâce à l'incarnation du Christ qu'au baptême, nous recevons dans nos cœurs le don du Saint-Esprit. Είναι χάρη στον Υιό του Θεού που κατά τη στιγμή της βαπτίσεώς μας καταθέτεται μέσα στην ψυχή μας η φλόγα του Αγίου Πνεύματος. Et c'est cette présence en nous du Saint-Esprit, de l'énergie du Saint-Esprit, qui nous permet d'aimer notre prochain. Και είναι αυτή η παρουσία του Αγίου Πνεύματος, αυτής της ενέργειας του Αγίου Πνεύματος μέσα στις καρδιές μας, που μας επιτρέπει να αγαπάμε τον Χριστιό μας. Si nous étions laissés à nos propres forces, nous ne pourrions qu'être vaincus toujours par notre égoïsme. Αν μας εγκατέλειπε ο Θεός στις δυνάμεις μας, μόνο στις δικές μας τις δυνάμεις, θα νικόμασταν πάντοτε από τον εγωισμό μας. Mais parce que le Christ, par son incarnation, par ses souffrances, par sa mort, nous a fait participer, et sa résurrection, oui, et par sa résurrection, nous a fait participer à sa vie divine elle-même. C'est cela qui nous rend possible, si nous le voulons, si nous consentons à cette grâce, aimer notre prochain. Διότι ο Χριστός μας πόνεσε, υπέφερε, πέρασε από όλα τα πάθη, τον θάνατο και βεβαίως και μετά και από την Ανάσταση. Γι' αυτό λοιπόν και μπορούμε και εμείς να συμμετάσχουμε στη Θεία Φύση. Et c'est tout cela que nous allons célébrer à Noël. Και μπορούμε να πούμε ότι είναι όλο αυτό το μυστήριο που θα γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα. Bien sûr, ensuite nous aurons toutes les plus grandes fêtes de l'année. Nous aurons la Théophanie, nous aurons la Grande Semaine, nous aurons Pâques, nous aurons la Pentecôte. Μετά βέβαια θα ακολουθήσουν όλες οι μεγάλες γιορτές της χρονιάς. Θα ακολουθήσουν τα Θεοφάνεια, θα ακολουθήσει η Μεγάλη Εβδομάδα, το Πάσχα. Mais toutes ces grandes fêtes et tous les faits que nous célébrons ainsi ne font que développer ce qui est déjà en germe dans l'incarnation du Christ. Όμως όλες αυτές οι γιορτές δεν κάνουν παρά μόνο να αναπτύσσουν
αυτό που βρίσκεται ήδη στον σπόρο της ανθρωπίσεως του Χριστού. Dans le fait que le Fils de Dieu, la seconde personne de la Sainte Trinité, s'est fait ce petit enfant de la crèche que nous contemplons avec tout notre émerveillement. Σε αυτό το γεγονός ότι ο Υιός του Θεού, αυτό το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, έγινε ένα μικρό νήπιο σε μία φάτνη για να μπορούμε εμείς να το κοιτάζουμε και να το θαυμάζουμε. Comment nous préparer à cette fête de Noël? Πώς λοιπόν να προετοιμαστούμε σε αυτή τη γιορτή των Χριστουγέννων? Il y a évidemment le jeûne, ce carême de Noël dans lequel nous entrons. Υπάρχει βέβαια η νηστεία, σε αυτή τη νηστεία της Σαρακοστής η οποία ξεκινάει αύριο. Le jeûne dans toute la Bible et aussi dans toute la tradition chrétienne depuis les origines est le moyen, je dirais, d'intensifier notre prière. Αυτή η νηστεία για την οποία μιλάει η Αγία Γραφή είναι ένα μέσο που μας δίνει η Εκκλησία μας για να γίνει πιο εντατική, για να γίνει πιο μεγάλη η ζέση της πνευματικότητός μας. C'est grâce au jeûne que notre prière ne reste pas une prière simplement verbale, faite du bout des lèvres. Είναι χάρη στην νηστεία που εν τέλει η προσευχή μας δεν μένει απλά προφορική, δεν μένει απλά λόγια που λέμε. Mais que notre corps lui-même, et par conséquent notre cœur, est associé à notre prière. Αλλά με το ίδιο το σώμα μας Que notre corps et aussi notre cœur sont associés à notre prière. Συμμετέχει με αυτό, διαμέσου της νηστείας, το ίδιο το σώμα μας και οπότε και η καρδιά μας συμμετέχουν πρακτικά στην προσευχή μας. Le jeûne est un moyen d'exprimer par tout notre être, corps et âme, notre attente du Christ. Η νηστεία είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να εκφράσουμε με το σώμα μας και με την ψυχή μας αυτή την προσμονή της ενανθρωπίσεως του Χριστού. Notre désir de retrancher de nous tout égoïsme, tout repliement sur nous-mêmes, pour nous ouvrir vraiment au don de Dieu. Είναι ένας τρόπος να κόψουμε τον εγωισμό μας, να κόψουμε αυτή την τάση που έχουμε, να κλεινόμαστε στον εαυτό μας και με αυτόν τον τρόπο να ανοιγόμαστε στην κοινωνία του Θεού. Et dans la tradition chrétienne, le jeûne est inséparable précisément de la charité, de l'amour du prochain. Και στην χριστιανική μας παράδοση, βέβαια, την νηστεία δεν μπορούμε να τη χωρίσουμε από την φιλανθρωπία και την αγάπη του πλησίον μας. Nous jeûnons, nous nous privons de satisfaction personnelle pour pouvoir donner, pour pouvoir manifester cet amour que nous avons pour les autres. Νηστεύουμε σημαίνει ότι κόβουμε ένα μέρος από αυτόν που θα θέλαμε για να ικανοποιήσουμε τον εαυτό μας. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε φιλανθρωπίες και να εκφράσουμε με πρακτικό τρόπο την αγάπη και την φιλανθρωπία μας στον πλησίον μας. Mais cette préparation à Noël, cette attente de l'incarnation, cette attente que le Christ à nouveau descend dans notre cœur, naisse en quelque sorte dans notre cœur, cette attente nous associe à l'attente de tous les saints, de tous les justes de l'Ancien Testament. Αυτή λοιπόν η προσμονή μας για την ενανθρώπιση του Χριστού, αυτή η προσμονή να έρθει ο Χριστός και να γεννηθεί κατά κάποιο τρόπο στις ψυχές μας συνδέει και με την προσμονή όλων των προφήτων και των Αγίων της Παλαιάς Διαθήκης. Et je pense que ce temps de Noël doit être aussi pour nous une occasion de prendre davantage conscience dans notre vie chrétienne de la place de l'Ancien Testament, de la place de toute cette période de l'histoire du salut qui, pendant des siècles, a été une attente de l'incarnation, une attente de Noël. Και πιστεύω ότι αυτή η περίοδος της Σαρακοστής είναι ευκαιρία για να συνειδητοποιήσουμε περισσότερο πόσο
Η όλη αυτή η εποχή της Παλαιάς Διαθήκης, όλοι οι προφήτες, οι Αγίοι, οι δικαίοι της Παλαιάς Διαθήκης, είχαν αυτή τη μεγάλη προσμονή της γεννήσεως του Χριστού, του Μεσσία, και της εκπληρώσεως της Θείας Πρόνοιας στην ανθρώπινη ιστορία. Les 2 dimanches qui précèdent la fête de Noël, nous célébrons justement la fête, la mémoire de tous les justes de l'Ancien Testament et plus spécialement de tous les ancêtres du Christ. Οι 2 Κυριακές που προηγούνται των Χριστουγέννων είναι Κυριακές τις οποίες γιορτάζουμε ακριβώς όλους τους προπάτορες, αυτούς όλους όσους είχαν προετοιμάσει τον ερχομό του Χριστού. Je pense qu'il est important que nous ayons une conscience vive de notre enracinement dans toute cette lignée de saints qui ont attendu, qui ont préparé la venue du Christ. Πιστεύω ότι πρέπει να συνειδητοποιήσουμε αυτές τις βαθιές ρίζες που έχουμε σε όλες αυτές τις γενναίες που προετοιμάσανε τον ερχομό του Χριστού. Les pères de l'Église aimaient considérer tous ces saints, Abraham, Isaac, Jacob, Moïse, bien sûr, David. Θυμόντουσαν όλους αυτούς τους Αγίους, τον Αβραάμ, τον Ισαάκ, τον Ιακώβ, τον Δαβίδ, τον Μωυσή βέβαια. Il les considérait comme les prophètes aussi, tous les grands prophètes, Isaïe, Jérémie, Ézéchiel, Daniel et les autres. Τους θεωρούσαν όπως και τους μεγάλους προφήτες, τον Γερεμία, τον Ισαήλ και όλους τους άλλους, τους μεγάλους προφήτες. Les pères de l'Église et notre liturgie, nos offices, les considèrent vraiment comme des saints de notre Église. Οι πατέρες της Εκκλησίας μας, αλλά και η Θεία Λειτουργία μας, οι ίδιες οι ακολουθίες μας μας δείχνουν πόσο τους θεωρούμε σαν μεγάλους Αγίους. Ils étaient l'Église dans un état d'attente, de préparation. Αυτοί καθιστούσαν την Εκκλησία η οποία βρισκόταν σε αναμονή. Mais en même temps, ils ont donné d'admirables exemples déjà de sainteté. Όμως, ήδη εκείνη την εποχή δώσανε θαυμαστά παραδείγματα αγιοσύνης. À leur mesure, bien sûr, Κατά το μέτρο τους βέβαια, mais d'une façon déjà admirable. αλλά ήδη με αξιοθαύμαστο τρόπο. Et dans les écrits des pères de l'Église, nous trouvons très souvent mentionnés leurs exemples. Και στα γραπτά των πατέρων της Εκκλησίας, πολύ συχνά σε αυτούς αναφέρονται. Et c'est pourquoi je pense qu'il est important aussi, pendant ce temps de préparation à Noël, de relire certains épisodes essentiels de l'Ancien Testament, de cette histoire qui est déjà notre histoire, qui est déjà la préhistoire au moins de notre Église. Γι' αυτό λοιπόν και μου φαίνεται σε αυτή την προετοιμασία των Χριστουγέννων σημαντικό να ξαναδιαβάζουμε μερικά από αυτά τα κείμενα που είναι ήδη μπορούμε να πούμε η ιστορία μας, η προϊστορία μας, το ξεκίνημα της ιστορίας μας. Et c'est ainsi, si nous préparons de cette manière, que cette fête de Noël nous concernera véritablement, personnellement, chacun d'entre nous. Γι' αυτό λοιπόν και αν αποφασίσουμε να προετοιμαστούμε με αυτόν τον τρόπο, αυτή η γιορτή των Χριστουγέννων θα μας αφορά εμάς προσωπικά, θα μας επιφέρει προσωπικά. À Noël, si nous participons vraiment à la liturgie de cette fête, le Christ naîtra à nouveau, plus profondément, d'une façon encore plus parfaite dans nos cœurs. Αν τα Χριστούγεννα συμμετέχουμε με αυτόν τον τρόπο λοιπόν στη Θεία Λειτουργία, ο Χριστός θα ξαναγεννηθεί ακόμη πιο βαθιά μέσα στις ψυχές μας. Il viendra dans nos cœurs par la puissance de son Esprit Saint qu'il nous donne. Θα έρθει στις ψυχές μας με τη δύναμη αυτού του Αγίου Πνεύματος που μας δίνει. Pour que nos cœurs deviennent vraiment ardents, vraiment brûlants. Για να γίνουν οι καρδιές μας καιόμενες λαμπάδες. Brûlants de l'amour de Dieu
Οι καρδιές μας θα καίνε με θείο έρωτα. Brûlant de l'amour de notre prochain. Θα καίνε με την αγάπη του πλησίον μας. Voyez-vous, la vie chrétienne ne consiste pas simplement à accomplir quelques lois, quelques préceptes extérieurs. Βλέπετε, η χριστιανική ζωή μας δεν είναι απλά να βάζουμε σε πράξη μερικούς εξωτερικούς νόμους, εντολές. La vie chrétienne doit être essentiellement une vie qui jaillit d'un cœur profondément transformé par le Saint-Esprit. Η χριστιανική ζωή πρέπει να είναι μία ζωή που να πηγάζει από μία καρδιά η οποία έχει αλλοιωθεί βαθύτατα. Si nous savons nous dégager de la distraction, de la dissipation que les choses extérieures produisent en nous, nous pouvons découvrir dans notre cœur cette présence intime du Saint-Esprit. Αν μπορούμε να αποτραβιόμαστε από όλες τις διασπάσεις της καθημερινής ζωής μας, τότε θα βρούμε αυτή την προσωπική, την στενή ζωή με το Άγιο Πνεύμα. Et c'est pourquoi, pendant ce temps de l'Avent, je crois qu'il faut aussi mettre dans notre vie davantage, je dirais, de recueillement, moins nous dissiper par des distractions, par toutes sortes de choses qui nous tirent hors de nous-mêmes pour nous rendre plus attentifs à cette présence intime du Christ, cette présence intime de l'Esprit qui va s'épanouir en nous à Noël. Γι' αυτό λοιπόν και κατά τη διάρκεια αυτής της Σαρακοστής, καλό θα είναι όσο μπορούμε να προσέξουμε να μην μας τραβάνε όλες αυτές οι εξωτερικές διαστάσεις για να γίνουμε πιο προσεκτικοί σε αυτή την τόσο στενή και τόσο καρδιακή σχέση μας και την παρουσία του Χριστού και του Αγίου Πνεύματος μέσα στις ψυχές μας. Au Père qui nous a donné son Fils, Εις τον Πατέρα, ο οποίος μας έδωσε τον Υιό Του, à son Fils qui s'est incarné pour nous et qui a donné sa vie pour nous, και εις τον Υιό Του, ο οποίος ενσαρκώθηκε για μας και ο οποίος έδωσε, θυσίασε τη ζωή Του για μας, à son Esprit Saint qui vit dans nos cœurs, και εις το Πνεύμα Του το Άγιο που ζει μέσα στις καρδιές μας, soit la gloire dans les siècles des siècles. Amen. να είναι η δόξα εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Γέροντας παραλαλεί και λέει αν υπάρχουν ερωτήματα, ευχαρίστως να δώσει κάποιες απαντήσεις. S'il y a des questions, vous Oui. allez répondre avec C'est cela. Oui. Oui, si vous avez quelques questions, ça nous permettrait peut-être de préciser tel ou tel point que je viens d'effleurer. Αν έχετε κάποια ερωτήματα, ίσως θα μπορούσαμε να μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα για τα πολλά τα θέματα που απλά τα είδαμε έτσι σε πολύ γενικές γραμμές. Επειδή είσαι από τη Γαλλία, πώς ήρθες να γίνεις ορθόδοξος, χριστιανός, καθολική που είσαστε? Vous qui êtes de France et qui étiez catholique auparavant, comment cela se fait que vous êtes devenu orthodoxe? Comment ça s'est passé? Oui, on me demande comment il se fait que moi qui à l'origine étais catholique, était moine catholique, je suis devenu orthodoxe. Ναι, μου ζητάνε πώς εγώ, καθολικός μοναχός, πώς έγινε η πορεία μου και ασπάστηκα την Ορθοδοξία. Je dirais simplement, parce que c'est une très longue histoire que je ne peux pas développer bien sûr ce soir. Είναι μεγάλη ιστορία βέβαια, δεν μπορώ να την αναπτύξω απόψε, αλλά θα έλεγα απλά. Mais j'ai eu la grâce d'entrer il y a maintenant plus de 60 ans dans un monastère catholique. Είχα τη χάρη να ενταχθώ πριν από περισσότερα από 60 χρόνια τώρα σε ένα καθολικό μοναστήρι, qui était un monastère qui avait le mieux gardé la tradition ancienne du monachisme occidental. που ήταν μοναστήρι το οποίο είχε κρατήσει από όλα τα μοναστήρια στη Γαλλία, θα έλεγα, την παλαιότερη μοναστηριακή παράδοση
του καθολικισμού. On y vivait encore dans une très large mesure de la même façon que vivaient les moines d'Occident et les moines latins avant le schisme du XIe siècle. Εκεί, σε αυτό το μοναστήρι, γινόντουσαν οι περισσότερες ακολουθίες κατά τον ίδιο τρόπο, με ακριβώς το ίδιο το τυπικό, όπως το ακολουθούσαν οι μοναχοί πρώτου σχίσματος, πριν από τον 11ο αιώνα. Le texte même de nos offices, de notre liturgie, était resté pour l'essentiel semblable à ce qu'était la liturgie latine à l'époque où l'Occident était encore orthodoxe. Τα κείμενα των ακολουθιών μας, σε αυτό το μοναστήρι μας, το τυπικό που ακολουθούσαμε, ήταν ακριβώς τα ίδια όπως ήταν πριν γίνει το σχίσμα του 8ου αιώνος. Et j'ai ainsi, très jeune, été comme imprégné de l'esprit des pères de l'Église. Και με αυτόν τον τρόπο μπορώ να πω ότι η παράδοση και το πνεύμα των πατέρων της Εκκλησίας μου δόθηκε όταν ήμουν πολύ νέος. Διότι όταν λέμε πρώτου σχέσματος, μιλάμε την εποχή που η Δύση ήταν ακόμη ορθόδοξη. De l'esprit de cette Église qui était à la fois d'Orient et d'Occident, grecque et latine. Το πνεύμα αυτής της Εκκλησίας τότε ήταν ταυτόχρονα και ανατολικό και δυτικό. Ήταν και ελληνικό και λατινικό. Mais qui dans sa totalité était orthodoxe. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι στην ολοκληρότητά της τότε η Εκκλησία ήταν όλη ορθόδοξη. Je dois dire aussi que dans ma propre famille, il y avait des orthodoxes, à part suite de mariage avec des immigrés russes. Μπορώ να πω επίσης ότι μέλη της οικογένειάς μου παντρεύτηκαν ορθόδοξους Ρώσους και είχα και αυτή την προσέγγιση. Bien que j'ai été baptisé catholique à cette époque, ma marraine était orthodoxe. Παρόλο που σε εκείνη την εποχή βαφτίστηκα καθολικός, η νονά μου ήταν ορθόδοξη. C'était un peu une anomalie qu'une femme orthodoxe soit marraine d'un enfant catholique, mais à l'époque, avec cette immigration russe massive des années 20, cela s'expliquait. Ήταν ανομαλία βέβαια αυτό που είχε συμβεί. Μια ορθόδοξη γυναίκα να βαφτίσει καθολικά ένα καθολικό παιδί. Όμως μπορεί να το κατανοήσει κανείς σε εκείνη την εποχή, τα δύσκολα τα χρόνια, όπου Ρώσοι είχαν μεταναστεύσει στη Δύση. Et c'est ainsi que peu à peu j'ai vraiment découvert l'orthodoxie. Γι' αυτό λοιπόν και σιγά σιγά ανακάλυψα την Ορθοδοξία. J'en avais une certaine connaissance dès mon enfance. Την γνώριζα ήδη κάπως από τα παιδικά μου χρόνια. Mais c'est peu à peu, en menant cette vie monastique, en lisant les Saints-Pères, αλλά είναι σιγά σιγά, ακολουθώντας εκεί το τυπικό στο μοναστήρι, το καθολικό το πρώτο που ήμουνα, και μελετώντας πολύ τους πατέρες της Εκκλησίας, que j'ai compris que la plénitude de la vérité, που κατάλαβα πως το πλήρωμα της αληθείας, que la plénitude de la tradition des apôtres πως το πλήρωμα της αποστολικής παραδόσεως était dans l'orthodoxie. βρισκόταν στην Ορθοδοξία. Donc voilà, très en bref, ce qu'a été mon itinéraire. Να λοιπόν, σε μεγάλη συντομία, αυτή που ήταν η πορεία μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Yolanda, si vous bénissez avant d'avoir la prochaine Κύριος question, si je peux Νικολαίδης, dire quelque chose. Oui, bien sûr. Θα διανεμηθεί σε όλους τώρα όσους θέλουν ένα τέτοιο χαρτάκι. Λέω, θα διανεμηθεί τώρα ένα τέτοιο χαρτάκι όσοι θέλουν να γράψουν τα ονόματα τους για να μνημονευτούν είτε των κεκοιμημένων τους και με συγχωρείτε, το λέω απλώς χωρίς να ακούν και οι ξένοι μας, στόχος και σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε το μοναστήρι στη Γαλλία. Όπως είπε και ο γέροντας, από καθολικό Ρώμαιο καθολικός έγινε Ορθόδοξος. Αυτό βέβαια παρέλειψε να πει αρκετά πράγματα, ότι κατέφυγε στην Ελλάδα, τελικά πήγε στη Μονή της Σιμωνόπετρας, έμεινε εκεί μοναχός, ευαπτίστη ξανά, χειροτονήθηκε και δημιουργήθηκε ένα ολόκληρο επεισόδιο με την Παπική Εκκλησία. Μην το τα λέτε. Έκαμε παραστάσεις ο Πάπας στον Πατριάρχη και εν πάση περιπτώσει τώρα ο πατήρ Πλακίδας
έχει ιδρύσει το μοναστήρι του Αγίου Αντωνίου, του Μεγάλου Αντωνίου στη Γαλλία, και της Αγίας Σκέπης στο Σολάν, που είναι γυναικείο μοναστήρι και είναι ο πνευματικός του μοναστηριού. Οι γερόντες η Παντία είναι Κυπρία την καταγωγή, είναι παρόντες και οι γονείς της απόψε, και η αδερφή της είναι μοναχή στο μοναστήρι, και αγόρασαν μία φάρμα παλιά, την οποία τώρα μεταποιούν σε μοναστήρι. Δυστυχώς εκεί δεν υπάρχουν ορθόδοξοι πιστοί ώστε να βοηθήσουν τη μονή. Το περιβάλλον εμπολής δεν είναι φιλικό. Τα πρώτα χρόνια δεν τους έδιναν ούτε και τρόφιμα. Όταν πήγαν να ψωνίσουν, δεν σας ζουν τρόφιμα. Και τώρα έχουν και τη δική μας, ας το πούμε έτσι, συμπαράσταση οικονομική. Όσοι λοιπόν θα ήθελαν να γράψουν τα ονόματα τους για να μνημονεύονται, είτε με εισφορά είτε χωρίς εισφορά, να τα γράψουν και να τα καταθέσουν εδώ, να τα πάρουν στη Γαλλία μαζί. Λοιπόν, συγχωρέστε με Γερόντα για την παρέμβαση. Απλώς είναι για να κερδίζουμε χρόνο. Αν υπάρχει άλλη ερώτηση, ευχαριστώ. Επίσης, εκεί στην έξοδο είναι η κυρία Αφροδίτη Ροδοστένους με την άδεια του πατρός Γεωργίου. Είναι ένα ανθολόγιο ακολουθιών Αγίων Κυπριακών, κυρία Αφροδίτη, του πατρός Αθανασίου Σιμωνοπετρίτου, του υμνογράφου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, και το Ίδρυμα Άγιος Αρσένιος το έχει εκδώσει αυτό το πράγμα. Όσοι θα ήθελαν να το αγοράσουν, και όλες οι εισπράξεις από την πώληση θα δοθούν πάλι για το σκοπό που ανέφερα προηγουμένως. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχωρέστε με. Έχουμε το χρόνο για άλλα ερωτήματα. Αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις για την αδελφή. Ναι. Θέλετε, ναι. Πιο δυνατά. Όχι. Ναι, ελάτε στο μικρόφωνο. Να ακολουθούμε αυτό που λέει ο πνευματικός μας. Παρακαλώ, ήθελα να μάθω πόσο εσείς σαν μοναχοί βλέπετε το Σαββατοκύριακο ότι καταλήγει το ψάρι, εκτός της Παρασκευής φυσικά. Εμείς εδώ κάτω, η κοινή άνθρωποι, ας το πούμε, το έχουμε έτσι. Εσείς πώς το βλέπετε, είναι σωστό ή όχι? Αυτό που πρέπει να ακολουθήσουμε, λέει ο Γέροντας, είναι αυτό που θα μας πει ο πνευματικός μας ή αυτό που λέει η τοπική εκκλησία μας. Την παράδοση της τοπικής εκκλησίας μας. Είναι πανορθόδοξη. Η κατάλυση ηχθείου δεν είναι μέχρι το 12 ή 10. Υπάρχει οποιαδήποτε άλλη ερώτηση? Ναι. Γέροντα, οι αδελφοί μας, οι Γάλλοι, ενδιαφέρονται για την Ορθοδοξία. Oui, bon, on peut pas. Évidemment, la France est malheureusement un pays maintenant très déchristianisé. Η Γαλλία δυστυχώς είναι μια χώρα πάρα πολύ αποχριστιανοποιημένη. Mais parmi les catholiques qui sont restés fervents, pratiquants, Όμως μεταξύ των καθολικών, οι οποίοι έχουν κρατήσει μια ζέση πίστεως, il y en a un bon nombre qui s'intéressent à l'orthodoxie, qui aiment l'orthodoxie. αρκετοί από αυτούς τους καθολικούς ενδιαφέρονται για την Ορθοδοξία και την αγαπάνε, την εκτιμάνε. Même des communautés religieuses, des communautés, des monastères. Ακόμη και μοναστήρια καθολικά έχουν αυτό το ενδιαφέρον. Et nous sommes en général très bien reçus quand nous avons l'occasion de passer dans un monastère catholique. Και όταν μας δίνεται η ευκαιρία να πάμε σε κάποιο καθολικό μοναστήρι, πάντοτε μας φιλοξενάνε με πολύ αγάπη. Justement, il y a maintenant 3 ans, je suis allé avec à la fois tous les frères de Saint-Antoine et les sœurs de Solan
dans le monastère catholique où je suis entré il y a maintenant 63 ans et nous avons été merveilleusement reçus. Ναι, πήγαμε πριν από 3 χρόνια με τους πατέρες και τις αδελφές μας στο καθολικό μοναστήρι όπου είχα ενταχθεί πριν από 63 χρόνια τώρα και η αδελφότητα εκεί μας υποδέχτηκε και μας φιλοξένησε με πάρα πολύ αγάπη. Nous fêtions donc mes 60 ans de vie monastique. Τότε γιορτάσαμε τα 60 χρόνια μοναχικής ζωής μου. Et on sentait une grande proximité de cœur entre cette communauté catholique et nos 2 monastères. Και νιώθαμε ότι υπήρχε, πώς να πούμε, ήμασταν πολύ κοντά οι 2 αδελφότητές μας, η καθολική αδελφότητα με τη δική μας. Et le père abbé, l'higoumène de ce monastère catholique, m'a dit, vous les orthodoxes, vous êtes notre bouteille d'oxygène. Και μας έλεγε ο ηγούμενος εκεί της Μονής ότι εσείς οι Ορθόδοξοι είστε η ποτήρια του οξυγόνου μας. D'autre part, chaque année, il y a en France un grand congrès qui réunit les orthodoxes de toute origine, de toutes les juridictions, qu'ils soient d'origine française, russe, grecque, roumaine. Κάθε χρόνο γίνεται ένα μεγάλο Ορθόδοξο συνέδριο στη Γαλλία που συγκεντρώνει Ορθόδοξους από όλες τις καταγωγές. Γάλλους, Ρώσους, Βούλγαρους, Σέρβους, Ρουμάνους. Et il y a 3 ans, ce congrès avait lieu dans une ville de France où il y a une des plus belles églises romanes de France, une église du XIe siècle qui est un joyau d'architecture. Και πριν από 3 χρόνια το συνέδριο αυτό έγινε σε μια πόλη της Γαλλίας όπου ο καθεδρικός ναός είναι ένα κόσμημα. Είναι της ρωμανικής τέχνης χτισμένο και είναι πάρα πολύ όμορφος εκεί ο ναός. Nous étions près d'un millier d'orthodoxes rassemblés avec 3 évêques. Είχαμε μαζευτεί εκεί περίπου 1000 Ορθόδοξοι και είχαμε και 3 επισκόπους. Et le prêtre catholique qui est responsable de cette église nous a accueillis en nous disant και ο καθολικός ιερέας, ο εφημέριος εκεί αυτής της εκκλησίας, αυτού του ναού, μας δέχτηκε λέγοντάς μας il nous a donc dit l'orthodoxie η Ορθοδοξία est normative pour tous les chrétiens. Normative, c'est elle qui donne les bases, le fondement de la foi chrétienne. Είναι το σημείο αναφοράς όλης της χριστιανικής πίστεως. C'est en nous référant à l'orthodoxie, en regardant les orthodoxes, que nous pourrons résoudre tous nos problèmes. Εμείς οι καθολικοί είναι βλέποντας προς την Ορθοδοξία, αναφέροντας τον εαυτό μας προς την Ορθοδοξία, που μπορούμε να επιλύουμε όλα τα προβλήματά μας. Et donc, à côté des difficultés que nous avons rencontrées de la part du Vatican, de la part de certains évêques, il y a aussi cet accueil, il y a aussi cette espèce de nostalgie, pas toujours consciente, mais réelle, de l'orthodoxie. Γι' αυτό λοιπόν, ναι, ζήσαμε, περάσαμε από δυσκολίες και δοκιμασίες εκ μέρους του Βατικανού και μερικών καθολικών επισκόπων, όμως ταυτόχρονα υπάρχει στον κόσμο αυτή η νοσταλγία, μπορώ να πω, η οποία δεν είναι πάντοτε συνειδητή, όμως είναι αληθινή σε πάρα πολλούς. Et actuellement en France, l'Église orthodoxe est la seule qui se développe, qui augmente en nombre. Και μπορούμε να πούμε ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία τη σήμερα ημέρα στη Γαλλία είναι η μόνη η οποία συνεχίζει να αναπτύσσεται. Les catholiques, les protestants sont chaque année moins nombreux. Οι καθολικοί, οι προτεστάντες κάθε χρόνο όλο και λιγοστεύουν. Il y a en France une très forte offensive de l'athéisme militant qui malheureusement détourne bien les gens de la foi chrétienne. Στη Γαλλία υπάρχει τώρα φοβερός πόλεμος του αθεϊσμού εναντίον του χριστιανισμού. Mais le nombre des orthodoxes, malgré cela, augmente chaque année. Όμως παρόλα τα αυτά, οι Ορθόδοξοι γίνονται όλο και περισσότεροι κάθε χρόνο. On peut dire qu'il n'y a pas de semaine où il n'y ait des conversions, des entrées dans les orthodoxes, dans telle ou telle paroisse orthodoxe de France. Μπορούμε να πούμε ότι δεν περνάει εβδομάδα που να μην γίνει
έστω και μία μεταστροφή προς την Ορθοδοξία στη μία ή στην άλλη ενορία. Ces paroisses vivent dans des conditions difficiles. Οι ενορίες ζουν βέβαια σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Les prêtres, la plupart du temps, sont obligés d'exercer un métier pour gagner leur vie et celle de leur famille. Οι περισσότεροι ιερείς είναι αναγκασμένοι να έχουν το επάγγελμά τους για να βγάζουν τα προστοζήν για τους ιδίους και για τις οικογένειές τους. Parce que les paroisses ne sont tout de même pas assez nombreuses et assez riches pour faire vivre leurs prêtres. Διότι οι ενορίες δεν έχουν αρκετό κόσμο για να μπορούν να βγάζουν αυτό που το αναγκαίο για να βοηθούν τους ιερείς τους. Donc la vie des orthodoxes est difficile. Γι' αυτό η ζωή των Ορθοδόξων στη Γαλλία είναι πραγματικά δύσκολη. Mais cela n'empêche pas beaucoup d'enthousiasme, beaucoup de zèle pour l'Église. Αυτό όμως καθόλου δεν λιγοστεύει τον ενθουσιασμό και τη ζέστη τους για την Εκκλησία. Νομίζω να μην κουράζομαι περισσότερο το σεβασμό της Γέροντα Παγίδα. Εγώ σκέφτομαι, αγαπητοί αδελφοί, σκεφτήκατε τις αδελφοί, ότι όταν δίπλα μας, στον κόσμο, στο εξωτερικό παντού, υπάρχουν άγιες ψυχές όπως ο Πατήρ Παγίδας, τότε μπορούμε να δούμε δύναμη και ενίσχυση των περιοδικών αγώνων που καθένα μας στην καθημερινή ζωή του. Εν πάση περιπτώσει, πρέπει να ευχαριστήσουμε θερμά τον Πατέρα Παγίδα, τον Γερό της Συμβαδία και την καλοσύνη του να μας έχουν απόψε εδώ. Και ευχόμαστε όλους διεχόμενοι πατρός Παγίδα και πρεσβειών των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας, διέρχομαι πάνω απ' όλα πνευματικά την περίοδο αυτή της Τετραγωνιστής μέχρι τα Χριστούγεννα. Ευχαριστούμε και εσάς όλους και αγαπητοί αδελφοί που έχετε την καλοσύνη να αποκριθείτε στην πρόσκλησή μας και σας ευχόμαστε απόψε μαζί μας. Καλό βράδυ.